ευχαριστήσω με την σειρά μου τον κύριο Τσαντούλα για την γενική πρόσκληση να συμμετάσχω και φέτος στην Ημερίδα. Το θέμα που θα αναπτύξω θα είναι ειδικά συγκεκριμένο, γι' αυτό και δεν θα πω πολλά πράγματα, αλλά αλλιώς θα είναι μια ομιλία για την αμυλοείδωση. Τι είναι αμυλοείδωση? Δεν είναι μία νόσος, ένα ευρύ φάσμα διαταραχών με ένα κοινό χαρακτηριστικό. Συγκεκριμένα, την απόθεση, εξοκυτάρια αναπόθεση παθολογικών αδιάλειτων πρωτεϊνικών ιδίων στο εξοκυτάριο χώρο οργάνων και ιστών, η οποία προκύπτει από την παθολογική αναδίπλωση ορισμένων πρωτεϊνών με αποτέλεσμα το πολυμερισμό του σε αδιάλειτα ημίδια που αναποτίθενται στο εξοκυτάριο χώρο. Και όπως βλέπετε σε αυτή την διαφάνεια στο εικονίδιο, υπάρχει μια καλή πρωτεΐνη η οποία είναι λειτουργική, με διαφορετικούς μηχανισμούς, στην συνεχεία μετατρέπεται σε μια παθολογική αδιάλειτη πρωτεΐνη, η οποία δεν μπορεί να λειτουργήσει φυσιολογικά, με αποτέλεσμα μπλοκάρει την λειτουργία των οργάνων και ιστών. Δυνητικά, κάθε πολυπεπτίδιο δυνατόν να υποστεί αναδίπλωση και διαχωρισμό σε μονοπεπτίδια και εν συνεχεία αυτά τα μονοπεπτίδια να συσσωρευτούν και να λάβουν μορφή αδιάλειτων ημιδίων με χαρακτηριστική αναδιάπλαση. Πώς τον ταξινομείται? Ταξινομείται αναλόγως της εντόπισης και προδιάθεσης. Αναλόγως την εντόπιση διακρίνεται συστηματική, η οποία είναι αναπλασματικής, πλημμονώδης ή γεννητικής προέλευσης, ενώ οι τυπικές αμυλοειδώσεις έχουν σχέση με την γύρανση και τη διαβήτη και εμφανίζονται σε μεμονωμένα όργανα χωρίς ένταξη συστηματικής προσβολής. Επίσης, ταξινομείται ανάλογα με την ταυτότητα της πρωτεΐνης προέλευσης, τα οποία σηματίζουν και τα ενίδια. Μέχρι τώρα έχουν περιγραφεί πάνω από 30 πρόδρομες πρωτεΐνες με οδηγόμενη ιδιότητα, τα οποία τα βλέπετε σε αυτό το μακρύ κατάλογο. Ανεξαρτήτως της πρωτεΐνης προέλευσης, όλοι οι τύποι της αμυλοειδούς περιέχουν τρία συστατικά. Το πρώτο είναι η μύδια αμυλοειδούς, το δεύτερο είναι συστατικό π, το serum amyloid P component, το οποίο είναι μία αμυνογλυκάνη που συνδέει τα ημίδια και αυτή βάφεται με κονβορέτ. Επίσης, τα ημίδια περιέχουν και άλλους τεθεραπευτές, δηλαδή, τα οποία και αυτά συμμετέχουν στην σύνδεση των ημιδίων και έτσι φαίνονται στο ηλεκτρονικό μικροσκόπιο και στο μικροσκόπιο πουλωμένου φωτός. Η πρωτοπαθής αμυλοείδωση είναι συχνότερη μορφή, προκαλείται από τον σχηματισμό ημιδίων από θραύματα ελαφρών αλύσεων, K και λ, των μονοκλονικών αντισωμάτων. Σχετίζεται με πλάσματα κεντρικές δυσπλασίες, συγκεκριμένα σε 20-50% των περιπτώσεων συνυπάρχει και πολλαπλών μυέλωμα. Τα κλινικά χαρακτηριστικά της. Μέση ηλικία διάγνωσης είναι 64 έτη. Ένα πολύ μικρό ποσοστό είναι νεότερα έχει ηλικία κάτω από 40 ετών. Η συχνότερη κλινική εκδήλωση είναι η λιπτωματορία, την οποία εμφανίζουν 80% των περιπτώσεων, η οποία μάλιστα δεν συσχετίζεται με την έκθεση των υποθέσεων. Η νεφρική ανεπάρκεια έχουν μισή ασθενείς. Η ενέβρεση μετακλονικής πρωτεΐνης ορό ή σταούρων έχουν περισσότερο. Όπως ελεύθερες αλύσεις κάπου, κυρίως λάμδα, είναι στο 70% των ασθενών. Η δευτεροπαθής ή AA αμυλοείδωση εμφανίζεται συχνότερα ως επιπλοκή χρονίου πλευμονώδους νοσήματος, όπως ρευματοειδή αρθρίτιδα, αμφιλοποιητική σπονδυλίτιδα, ιδιοπαθή πλευμονώδη νοσήματα του εντέρου, λοιμώξεις όπως φυματίωση και οστομηλίτιδα, αλλά σε νεοπλάσματα. Οι ασθενείς που υποβάλλονται σε μακροχρόνια ημοδιάλυση ενοποθέτουν την β2 μικροσφαιρίνη, παρουσιάζουν τις αμυλοείδες β2. Οι κλινικές εκδόσεις ποικίλουν αναλόγως με τον τύπο, την εντόπιση και την ποσότητα των ενοποθέσεων και μένονται από απουσίες συμπτωμάτων έως τις ταχεία εξελισσόμενες καταστάσεις με πολυεργενική ανεπάρκεια. Επικρατούν και γενικά συμπτώματα όπως κόπωση, ανορεξία και απώλεια βάρους. Για να είναι πιο ζωντανή προσέγγιση, θα σας αναπτύξω ένα περιστατικό. Πρόκειται για άντρα 68 ετών συνταξιούχου, ο οποίος προσήλθε με αίσθημα εύκολου κολλισμού και βάρος στο επιγάστριο και δεξιό υποχόντρο με κολλισμό της κοιλιάς περίπου 2 μήνες.
Στο εξωτερικό έλεγχο υποβλήθηκε σε εξετάσεις και οι οποίες ανέδειξαν την αύξηση χολιστικών ενζήμων και υπερτρανσινεμία. Αναφερόμενος βιοχημικός έλεγχος πριν από 3 χρόνια ήταν φυσιολογικός και στο τμικό του ιστορικό είναι μόνο αρτρική υπέρτηση, η οποία καλά ρυθμίζεται με ομοιοσαρτάνη. Κλινικά βλέπουμε ένα δογκωμένο ύπαρ με λίο με ήπια ευαισθησία. Ο σπλήνας δεν ψηλαπάται και είχε ήπια ειδήματα κνημών. Στα αριστερά κάτω διαπιστώνουμε ήπια αύξηση τρανσινασών, περίπου 2 φορές ανώτερης φυσιολογικής τιμής, σημαντική αύξηση χολωστικών ενζήμων γ-GT και της αλκαλικής φωσφατάζης, χαμηλή λευκοματίνη αίματος και παρουσία λευκοματομερίας. Επίσης, βλέπουμε χαμηλές τιμές νοσοσφαιρινών IgG και IgM. Η ηλεκτροφόρηση λευκομάτων δείχνει αύξηση α2. Μαγνητική τομογραφία ανοκυλίας στο βλέπουμε υπεραυξημένων διαστάσεων με υπερτροφή αριστερολογού και χωρίς εστιακές αλλοιώσεις. Διαπιστώνονται στερέοντες λυμφάδια στο άξονα της ηλιακής αρτηρίας και της αορτής, χωρίς όμως να πληρούν κριτήρια διόντωσης. Κάνουμε τρίπλες καρδιάς και διαπιστώνουμε ήπια πάχυνση μεσοκυλιακού και οπίστου τυχωμάτων της αριστερής κοιλίας. Και εν συνεχεία επιπαιδεί έχουμε επεξεργαστεί την αμυλοείδωση, κάνουμε ανοσοκαθήλωση αίματος, η οποία είναι φυσιολογική, όμως στην ανοσοκαθήλωση ούρων βλέπουμε πλάσμα παραπρωτεΐνης και οι ελεύθερες κάπα λύσεις ορού και ούρων είναι αυξημένες. Προχωράμε στην δίωψη ύπατος, η οποία δείχνει εναπόθεση άμορφης εωσινόφιλης ουσίας, θετική στην ιστοχημική χρώση ερυθρού το κομβό για αμυλοείδωση. Και αν η ιστοχημική εξέταση είναι θετική για να αντίσουμε έναντι αμυλόid PET. Η οστεμρική βιοψία, μυελός με διάμεση διήθεση 15% από αναπλασματικά πλασματοκύτταρα και αναποθέσεις αμυλοειδούς. Τα βρήματα αυτά είναι συμβατά με την πρωτοπαθή αμυλοείδωση, έχει πλασματοκυτρικού μυελώματος. Επίσης, κάνουμε τη γαστροσκόπηση και από τις βιοψίες στο μάχο και 12 δαχτύλου. Επίσης, βλέπουμε άμορφο εωσινόφιλο υλικό, κατά τόπους με ιστοχημική εξέταση με ερυθρό το κομβό θετική για αμυλοείδωση. Λίγα λόγια για την αμυλοείδωση ύπατος είναι γενικά το ύπαρ προβάλλεται συχνά από την νόσο, συγκεκριμένα 49-95% στο σύνολο των ασθενών, στην πρωτοπαθή L 70-97% και στη δευτεροπαθή 56-60%. Η εξαίρεση αποτελεί κληρονομική εικονική αμυλοείδωση από τρανσφερριτίνη, στην οποία το ύπαρ δεν νοσεί. Οι κλινικές εκδηλώσεις είναι συνήθως ήπιες ως μέτρες βαρύτητας και εμφανίζονται αργά στην πορεία της νόσου. Η συχνότερη εκδήλωση είναι η υπατομεγαλία, η οποία δεν συσχετίζεται με τον βαθμό διήθησης του οργάνου. Οι αποθέσεις αμυλοειδού στα πηλαία διαστήματα με συμπίεση των κολφοειδών δυνατόν να οδηγήσουν σε πηλαία υπέρταση, μη κυρωτικής αιματολογίας με διαρκή κυρσών και ασκήτης. Παραξημιωτέων, ο ασκήτης συχνότερα οφείλεται σε καρδιακή ανεπάρκεια και πολυχρωματινεμία και νεκροσικό σύνδρομο παρά στην πηλαία υπέρταση. Για παράδειγμα, σε μια σειρά 47 ασθενών με αμυλοείδωση ύπατος, μόνο ένας εμφάνισε ασκήτη χωρίς την παρουσία της πρωτοενιουρίας. Η συχνότερη γαστρική ανομαλία είναι αύξηση της αλκαλικής φωσφατάσης, 86%. Περίπου 1/3 των ασθενών που παρουσιάζουν την τρανσινασιμία, η χολόσταση, η δυσλιπιδεμία, οι διαταραχές πήξεως και η πολυκοτινεμία αποτελούν τις πιο ασπάνιες εκδηλώσεις. Τυπικό έβριμα 90% των ασθενών είναι ανέβρεση μονοκλονικού κλάσματος άνοσοσφαιρινών στον ορό και ελεύθερες κάπου λάμδα λύσεις στον ορό και στα ούρα. Οι επικοινιστικές εξετάσεις αναδεικνύουν την υποτομηγαλία με αυξημένη ετερογένεια του παρεγχήματος, τα οποία σε συνδυασμό με αύξηση της αλκαλικής φωσφατάσης πάνω από 1,5 φορές της ανώτερης φυσιολογικής τιμής, αποτελούν έμεσα στοιχεία προσβολής του οργάνου. Ο βαθμός σκληρότητας ύπατος στην ολοστογραφία είναι αυξημένος, αλλά όχι λόγω διήθησης, και όχι παρουσίαση ίνωσης ή κύρωσης. Η οριστική διάγνωση στηρίζεται στην αστρολογική εξέταση με ανέβρεση αποθέσεων των αμυλοειδούς, οι οποίους εμφανίζονται ρώσοι κόκκινοι στο κοινό μικροσκόπιο
και πράσινα στο μικροσκόπιο του λαμμένου φωτός, ύστερα από ειδική χρώση με ερυθρό το κομβό. Οι δύο συχνότερες μορφές πρωτοπαθούς και δευτεροπαθούς αμυλοείδωσης έχουν παρόμοια στολικά ευρήματα και ο διαχωρισμός τους γίνεται με ανοσιστοχημική εξέταση. Όσον αφορά την βιοψία ύπατος σε αμυλοείδωση, πιστεύετε ότι ο κίνδυνος της αιμορραγίας ή της ρήξης του οργάνου είναι ελαφρώς μεγαλύτερος συγκριτικά με ασθενείς με άλλα νοσήματα. Συγκεκριμένα, στην βιβλιογραφία αναφέρονται μεμονωμένα περιστατικά αυτόματες ρήξης και τις ενδοελιακές αιμορραγίες σε ασθενείς με σημαντικό βαθμό διοίκηση από αμυλοειδές, οι οποίες πιστεύετε ότι οφείλεται σε μηχανικά αίτια, αυξημένη εσωτερική πίεση του διεθνμένου οργάνου από εννοηστική κάψα. Επίσης, ασθενείς συχνά παρουσιάζουν τετραχές πήξους, το οποίο αναφέρθηκε ο κ. Δουράκης, όπως είναι επάρκεια παράγοντα 10, η ελάττωση επιπέδων παραγόντων πήξεων, εξαρτώμενη από βιταμίνη K, η αυξημένη δραστηριότητα αντιτροπίνης και συνοδόλησης. Επίσης, παίζει ρόλο η διοίκηση τυχωμάτων των αγγείων από αιμολοειδές, το οποίο τα κάνει πιο εύθραυστα τα αγγεία. Η θεραπεία. Η θεραπεία αποσκοπεί την καταστολή της παραγωγής των αδιάλυτων αιμιδίων και διαφέρει ανάλογα με τον τύπο της αμυλοείδωσης. Στην πρωτοπαθή αμυλοείδωση, η θεραπεία στοχεύει την επικείμενη πλασματοκεντρική δυσκρασία. Στην δευτεροπαθή, την επικείμενη πληγμονή, η νεόπλασμα και την τροποποίηση είδους χρόνης αιμοκάθαρσης. Και στο τέλος, μεταμόσχευση νεκρού στην αμυλοείδωση σχετιζόμενη με χρόνια νεκρικών επάρκεια. Σε φάση κλινικής μελέτης βρίσκονται φάρμακα τα οποία καταστρέφουν την απόθεση αμυλοειδών σε όργανα και ιστούς. Το παράδειγμα αποτελεί αυτή η ουσία, η οποία είναι αδύνατον τυπών, η οποία ελαττώνει τα επίπεδα του συστατικού π στο ορό και μετά από τη χορήγηση αυτής της ουσίας ακολουθείται η χορήγηση των μεταλλικού αντισώματος IgG1 που οδηγεί την καταστροφή του συγκεκριμένου συστατικού στις αστικές αναποθέσεις. Η πρόκληση των ασθενών με αμυλοείδωση είναι δυσμενή δυστυχώς, ειδικά όταν υπάρχει χολόσταση. Με τη μέση επιβίωση χωρίς τη θεραπεία 8-9 μήνες και με θεραπεία 10-14 μήνες. Συχνότερη αιτία θανάτου είναι καρδιακή ανεπάρκεια και διαταραχές ρυθμού. Σας ευχαριστώ για την προσοχή.